Λέγομαι Αγαπητός Ξάνθης. Αυτή τη στιγμή κατέχω την ιδιότητα του Προϊσταμένου Περιφερειακής Υπηρεσίας Τουρισμού του Υπουργείου Τουρισμού, μια εξέχουσα θέση για τον τόπο. Παρ' όλα αυτά, αυτή η συγκεκριμένη θέση μου έδωσε τη χαρά να την εμπλουτίσω με πολύ σπουδαίο τρόπο με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Ένα Πανεπιστήμιο Αιγαίου με τις 3 κατευθύνσεις και με τις 3 κλάδους. Ένας από αυτούς είναι το Τμήμα Μεσογειακών Σπουδών, και παίρνοντας και συλλέγοντας ένα πτυχίο μεταπτυχιακό σε βαθμό υψηλότατο και ένα διακτορικό αλλά και μεταδιακτορικό, νομίζω είναι τα αναγκαία εφόδια για έναν ενεργό πολίτη που λατρεύει αυτόν τον τόπο και μέσω από τις πανεπιστημιακές γνώσεις και τις διαεπιστημονικές θέσεις, νομίζω ότι ο τόπος σε αυτό το πλαίσιο χαίρεται και συμπαθεί τους πάντες. Νομίζω ότι όποιος παρακολουθεί στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, ένα επαρχιακό μικρό πανεπιστήμιο, δίνει πολλά, προσφέρει πολλά και είναι ανοιχτή με τις αξίες για τη χώρα μας.